Γεια σου, είμαι ο Νικόλας και σε καλωσορίζω στο πρώτο ερωτηματολόγιο της ανατομίας. Οι ερωτήσεις στηρίζονται στο προηγούμενο βίντεο που θα βρεις στο προφίλ μου. Λοιπόν, είστε έτοιμοι? 3, 2, 1, ξεκινάμε! Ποιο ανατομικό επίπεδο χωρίζει το σώμα σε δεξί και αριστερό μέρος? Το βελιαίο επίπεδο τέμνει το σώμα από μπροστά προς τα πίσω και το χωρίζει σε δεξιά και αριστερά μέρη. Όταν περνάει ακριβώς από το κέντρο, λέγεται μέσοβελιαίο. Ποια είναι η σωστή ανατομική θέση του ανθρωπίνου σώματος? Αυτή είναι η τυπική στάση στην οποία γίνεται η περιγραφή όλων των ανατομικών ενιών. Όρθια θέση, πόδια ελαφρώς ανοιχτά, παλάμες μπροστά, βλέμμα ευθεία. Όλα τα ανατομικά σημεία περιγράφονται με βάση αυτήν τη θέση. Ποιο επίπεδο θα χρησιμοποιούσες για να κόψεις το σώμα σε δύο ίσα αριστερό και δεξί μισό? Το μέσοβελιαίο επίπεδο είναι ακριβώς το κάθετο επίπεδο που χωρίζει το σώμα σε δύο ίσα μισά, δεξί και αριστερό. Αν δεν είναι ακριβώς στη μέση, λέγεται παραβελιαίο. Ποια πρόταση είναι λάθος για την ανατομική θέση? Είναι λάθος γιατί στην ανατομική θέση οι παλάμες πρέπει να κοιτούν μπροστά. Αν κοιτούν προς τα πίσω, τότε αλλάζει όλη η προσανατολιστική βάση. Ποια από τις παρακάτω δεν είναι ανατομική κατεύθυνση? Περιφερική. Αν και η λέξη περιφερική μπορεί να ακούγεται επιστημονική, δεν αναφέρεται στις βασικές ανατομικές κατευθύνσεις, όπως εγγύς, άπο, επιπολής, εντοβάθη, έσω, έξω και ούτω καθεξής. Ποιος είναι ο σωστός ανατομικός όρος για κάτι που βρίσκεται πιο κοντά στην επιφάνεια του σώματος? Επιπολής. Σημαίνει κοντά στην επιφάνεια του σώματος. Είναι το αντίθετο του εντοβάθη, που σημαίνει πιο μέσα, δηλαδή πιο βαθιά. Ποια από τις παρακάτω αντιστοιχίες είναι σωστή? Δέλτα. Το εγκάρσιο επίπεδο κόβει το σώμα οριζόντια και το χωρίζει σε άνω και κάτω τμήματα. Οι υπόλοιπες επιλογές μπλέκουν επίπεδα με λάθος κατευθύνσεις. Ποιος όρος χρησιμοποιείται για να δηλώσει ότι δύο δομές βρίσκονται κοντά στην κεντρική γραμμή του σώματος? Έσω. Σημαίνει προς το κέντρο του σώματος, μέση γραμμή. Έξω είναι το αντίθετο, προς τα έξω από τη μέση γραμμή. Αν ένα οστό βρίσκεται πιο κοντά στον κορμό, λέγεται εγγύς. Κοντά στον κορμό ή στο σημείο πρόσφυσης. Από, μακριά από τον κορμό. Π.χ. τα δάχτυλα είναι από, ως προς τον ώμο. Ποιο επίπεδο χωρίζει το σώμα σε πρόστιο και οπίστιο μέρος? Μετωπιαίο. Το μετωπιαίο επίπεδο κόβει το σώμα κάθετα και το χωρίζει σε μπροστινό και πίσω τμήμα. Σκέψου το σαν πόρτα που ανοίγει. Τι σημαίνει ομόπλευρο? Ομόπλευρο, ίδια πλευρά. Π.χ. δεξί πόδι, δεξί χέρι. Ετερόπλευρο, αντίθετες πλευρές. Π.χ. δεξί χέρι και αριστερό πόδι. Αν ένας γιατρός περιγράφει ένα τραύμα ως οπίστιο και εντοβάθη, πού ακριβώς είναι? Οπίστιο, πίσω μέρος του σώματος, εντοβάθη, όχι επιφανειακό, αλλά βαθιά μέσα στους ιστούς. Άρα,
κάπου μέσα στην πλάτη, όχι στο δέρμα. Ποια κατεύθυνση υποδηλώνει κοντά στην επιφάνεια του σώματος? Επιπολής. Όπως είπαμε και πριν, επιπολής είναι κοντά στην επιφάνεια. Αντίθετο είναι το έντοβα, πιο βαθιά. Ποια επιλογή περιλαμβάνει αντίθετους ανατομικούς όρους? Επιπολής και εντοβάθεια. Αυτοί οι δύο όροι είναι αντίθετοι, όπως είπαμε και πριν. Και τελευταία, ποια είναι η σωστή σειρά πιο μακριά από την επιφάνεια του σώματος και προς το κέντρο? Αν ξεκινάς από την επιφάνεια και πας προς τα μέσα και προς τη μέση γραμμή, πας εν το βάθη, πιο βαθιά, και έσω προς το εσωτερικό κεντρικό σημείο. Αυτές ήταν όλες οι ερωτήσεις που είχαμε για το συγκεκριμένο βίντεο. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, κάνε εγγραφή και μείνε συντονισμένος. Τώρα ήρθε η ώρα να το στείλεις στο ερωτηματολόγιο και σε έναν φίλο σου και να κάνετε διαγωνισμό ποιος θα βρει τα περισσότερα. Γράψε μου στα σχόλια πώς θα πήγατε. Μην ξεχνάς και τα social media, Instagram, X, TikTok και Facebook. Είμαι εδώ για να κάνουμε την ιατρική λιγότερο δραματική και πιο ξεκάθαρη. Τα λέμε στο επόμενο.